Είπαμε αυτή τη φορά, αυτή την τσαντούλα να την κάνουμε που έκανε θράψη σε αυτό το χρώμα που είναι πάρα πολύ καλοκαιρινό. Καθίστε να πάρω λίγο καφέ μου από εδώ. Και θα τη συνδυάσουμε με αυτή εδώ τη φόδρα. Όπως βλέπετε είναι σχεδόν τελειωμένη. Μας έχει μείνει λίγο εδώ αυτό το τελείωμα. Να βάλουμε τη φόδρα και να την κλείσουμε.